Όταν μου δόθηκε το βραβείο για ερμηνεύτρια της χρονιάς, δεν το περίμενα, η αλήθεια είναι. Και χαίρομαι πάρα πολύ που γίνεται για δεύτερη φορά. Και είναι ακόμη πιο περίεργο για μένα που το ένα ήταν στα 16 μου και το άλλο είναι στα 19 μου. Πραγματικά τιμή μου. Ο συνδυασμός τραγούδι και σπουδές δεν είναι κάτι εύκολο, αλλά ούτε και κάτι ακατόρθωτο. Χρειάζεται σίγουρα υπομονή, πολλή δουλειά, μερικές φορές τύχη. Δόξα τω Θεώ, πιστεύω ότι ο Θεός μου σε απλόχερα πολλά πράγματα και είναι καλό τις κατάλληλες στιγμές να τα εκμεταλλευόμαστε κι εμείς. Δεν ξέρω αν το έχω το χάρισμα, αλλά εύχομαι σε οποιονδήποτε έχει το χάρισμα να αρπάζει τις ευκαιρίες και να κάνει αυτό που πραγματικά αγαπά. Όλοι μας έχουμε όνειρα, γιατί στο τέλος της ημέρας είναι τα μόνα που μας μένουν. Συνήθως τα όνειρα όμως τα κρατάω για τον εαυτό μου και δεν τα λέω, γιατί βλέπω τώρα τι γίνεται, τώρα τι κάνουμε και τα άλλα τα αφήνω για μετά και αν γίνουν. Σίγουρα είναι ωραίο να πραγματοποιούνται. Το βραβείο αυτό το αφιερώνω σε μια πάρα πολύ σημαντική γυναίκα που υπάρχει στη ζωή μου και μπορώ να πω τη σημαντικότερη γυναίκα στη ζωή μου, η οποία είναι μία και είναι η μαμά μου. Και σε αυτήν το αφιέρωνα, γιατί πολλά χρωστάω σε αυτήν. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους έχουν ψηφίσει, όσους έχουν δουλέψει μαζί με μένα για να γίνει αυτό και να είμαστε σήμερα εδώ. Και τη Μαντάμ Φικαρό που κάνει αυτά τα βραβεία και τιμά τις γυναίκες που νιώθει ότι πρέπει να τιμηθούν με βραβεία.